Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Συγγελάκη Βελονάκη. Σήμερα θα δούμε αυτή την πλέξη. Είναι η πλέξη άριχτο γαϊτανάκι 2 στρώσεις. Όπως βλέπετε είναι 2 σειρές από άριχτα γαϊτανάκια ή αλλιώς λέγεται θερμικό άριχτο γαϊτανάκι. Δεν είναι δύσκολη, θα αρχίσουμε ως συνήθως με τον αρχικό κόμπο και την αλυσιδίτσα. Μπορείτε επίσης και θα κάνουμε και μια σειρά από άριχτα γαϊτανάκια. Γι' αυτό το λόγο μπορείτε να αρχίσετε και με την τεχνική βασικό άριχτο γαϊτανάκι, δηλαδή να δουλέψετε την αλυσιδίτσα και το άριχτο γαϊτανάκι μαζί. Τα link σχετικά με τις πλέξεις που θα δούμε σήμερα θα τα βρείτε κατά τη διάρκεια και στο τέλος αυτού του βίντεο για όσες ενδιαφέρεστε να μάθετε περισσότερα για την κάθε πλέξη. Λοιπόν, αρχίζουμε τον αρχικό κόμπο και μια σειρά από αλυσιδίτσες. 8, θα κάνω και μια ακόμη γιατί τώρα στη δεύτερη αλυσιδίτσα θα πατήσουμε το τσιγκελάκι και θα κάνω ένα άριχτο γαϊτανάκι και από ένα άριχτο γαϊτανάκι στην κάθε αλυσιδίτσα σε όλη τη σειρά αυτή και τελευταίο άριχτο γαϊτανάκι στην τελευταία αλυσιδίτσα. Για να αρχίσω την πλέξη μου χρειάζομαι ως συνήθως μία αλυσιδίτσα. Και τώρα για να δουλέψουμε εδώ θα χρησιμοποιήσουμε, αυτή είναι η βελονιά μας, αυτή που κάναμε τώρα, η μπροστινή και η πίσω θηλιά. Θα χρησιμοποιήσουμε μόνο αυτή τη θηλιά πίσω. Θα ξεχάσουμε την μπροστινή θηλιά καθ' όλη τη διάρκεια του πλεκτού μας. Θα χρησιμοποιήσουμε μόνο την μπροστινή και θα χρησιμοποιήσουμε και αυτές τις θηλιές που βλέπετε εδώ, που είναι παράλληλες σε αυτές εδώ. Γι' αυτό πατώ με το βελονάκι μου στην πίσω θηλιά της πλέξης που μόλις έκανα και στην θηλιά εδώ. Και παίρνω την κλωστή. Σας υπενθυμίζω ότι δουλεύουμε ένα άριχτο γαϊτανάκι στην πραγματικότητα. 2 θηλιές πάνω στο τσιγελάκι μου, ένα ζυτσέ και παίρνω την κλωστή από τις 2 θηλιές που έχω στο τσιγελάκι μου. Η διαφορά με το κλασικό άριχτο γαϊτανάκι είναι ότι πατούμε αλλού με το τσιγελάκι μας, όπως και στις όλες τις εναλλαγές της πλέξης άριχτο γαϊτανάκι. Επόμενη πίσω θηλιά, εδώ παίρνω αυτές τις 2 και παίρνω την κλωστή μου και τελειώνω να δουλεύω ένα άριχτο γαϊτανάκι κανονικά. Επόμενη πίσω θηλιά, βλέπετε είναι η μπροστινή, εδώ είναι η πίσω. Πάω και παίρνω την απέναντι, παίρνω την κλωστή και δουλεύω ένα άριχτο γαϊτανάκι κανονικό. Επόμενη πίσω θηλιά και η απέναντι επόμενη θηλιά, παίρνω την κλωστή, τη φέρνω πάνω στο τσιγκελάκι μου και συνεχίζω να δουλεύω ένα άριχτο γαϊτανάκι κανονικά. Επόμενη πίσω θηλιά και η απέναντι του, παίρνω την κλωστή και δουλεύω ένα άριχτο γαϊτανάκι. Η επόμενη πίσω θηλιά με την απέναντι θηλιά εδώ, παίρνω την κλωστή, τη φέρνω πάνω στο τσιγελάκι και δουλεύω ένα άριχτο γαϊτανάκι. Επόμενη πίσω θηλιά με την επόμενη απέναντι θηλιά, παίρνω την κλωστή, την περνώ κάτω από τις θηλιές αυτές, τη φέρνω πάνω στο τσιγελάκι μου. Έχω 2 θηλιές πάνω στο τσιγελάκι μου
ένα ζετέ και περνάω την κλωστή από τις δύο θηλιές. Επόμενη πίσω θηλιά με την απέναντί της, εδώ, παίρνω την κλωστή, την περνάω κάτω από τις δύο θηλιές και την φέρνω στο τσιγκελάκι μου και ένα ζετέ και περνάω την κλωστή από τις δύο θηλιές εδώ. Τελευταία πίσω θηλιά με την απέναντί της εδώ, παίρνω την κλωστή, τη φέρνω πάνω στο τσιγκελάκι μου και δουλεύω ένα άριχτο. Κλείνω τη σειρά μου περνώντας εδώ και κάνω ένα κανονικό άριχτο γαϊτανάκι και για να συνεχίσω κάνω μία αλυσιδίτσα και συνεχίζω εδώ γιατί εδώ φαίνεται καλύτερα. Όπως βλέπετε εδώ φαίνεται καλύτερα. Πίσω θηλιά και ακριβώς απέναντί της μπαίνω και δουλεύω ένα άριχτο γαϊτανάκι. Η πίσω η θηλιά και η απέναντι της ακριβώς και δουλεύω ένα άριχτο γαϊτανάκι. Η πίσω η θηλιά και η ακριβώς απέναντί της και δουλεύω ένα άριχτο γαϊτανάκι. Και τελευταία φορά η πίσω η θηλιά και η απέναντί της και δουλεύω ένα άριχτο γαϊτανάκι. Αυτή ήταν η βελονιά μας, θερμικό άριχτο γαϊτανάκι ή άριχτο γαϊτανάκι σε δύο στρώσεις. Για να κλείσετε μετά στο τέλος κλείνετε με μια βοβή βελονιά για να έρθει στην ευθεία του το πλεκτό. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά, ώστε την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.